Ερεσιμότατε, κύριε εκπρόσωποι των αρχών, αγαπητοί κύριοι πρώην δήμαρχοι της Βερίας, αγαπητέ μου Γιώργο και αγαπητέ Γιάννη, ερήτηνες κυρίες και αξιότιμοι κύριοι, ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας. Σας προειδοποιώ ότι θα πω πολλά. Θα προσπαθήσω να συντομεύω. Είναι μία μακρά διαδρομή της βλαπόφωνης νομιοσύνης, που μια και ήρθε πρέπει να τη διαβράμω εν μεγάλη σημασία. Γι' αυτό, όσον αφορά την τεκμηρίωση, την παραπολή στις ιστορικές πηγές και τις περισσότερες λεπτομέρειες, όχι όλες βέβαια, σας έχει διανύμει η Εταιρεία Μακεδονικών Σπουδών το φυλάδιο του Ραντάτη Βλαπόφωνη Νομιοσύνη. Υπάρχουν ορισμένα στοιχεία, τα επιτροπάρια τα αναφέρουν, γλώσσα παρόμοια με τα ουλάχικα, αναγνωρισμένη επίσημα τετάρτη γλώσσα της Ελβετίας, που μιλούν και γράφουν στο ρετορωμανικό, έτσι λέγεται Ρωμάνης, καντόνιο του Ταβός. Δεύτερον, επειδή ομιλούν την λατινική λαλιά, τις ρίζες, οι Βλάχοι κατανοούν την Ελβετική, την ρετορωμανική εννοώ, την Πορτογαλική, την Ισπανική, την Ιταλική και βέβαια και την Ρωμανική, ίσως λιγότερα την τελευταία, λόγω άλλων ιδιωματισμών και μίξεων κρατικών. Σήμερα και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η Πολωνία ονομάζει την Ιταλία Βλώσσα. Γιατί? Βλαχία. Γιατί? Διότι οι Γερμανοί και η συνεχεία από τους Γερμανούς της Σλάβη, που πέρασαν το γερμανικό κόμμα και ιδιαίτερα του Βερολίνου, ονομάζουν Βλάχους τους λατινόφωνους λαούς. Οι Βλάχοι της πατρόας μας αυτοκρατορίας, δηλαδή της Ρωμαϊκής Ανατολικής, και αργότερα του χρόνου του ευρυτάτου όρου της του τον Οικουμενικό Πατριάρχη μέσα στα πλαίσια της Οθωμανικής, ουδέποτε έγραψαν στην προφορική του φαλιά. Έγραφαν μόνο στην ελληνική. Βλάχοι ήσαν από τον 17ο ήδη αιώνα, ένας από τους πρώτους, εδώ, από τη Βέρεια. Στη Βέρεια γεννήθηκε ο Ιωάννης Κοτούνιος, στο τέλος του 16ου αιώνα και στην αρχή του 17ου. Τι είναι Κοτούνιος? Είναι η μετάφραση του παλαιολογίου υφισταμένου και αναφερομένου επωνύμου Κιδώνης στο Βλάχη, Κοτούνιο. Και γι' αυτό πολλές φορές το Κοτούνιος ήταν πιο έτσι κομψόιλο, αλλά εδώ σε μια αποτονή αναφέρεται ως Κουτούνιος. Κουτούνιο. Η κρίση για τους μεγάλους δασκάλους του γένους, οι Έδνα-Απόστολοι και ακόμα και τώρα ο πυρήνας της νεότερης ελληνικής γραμματείας. Εξελίγησαν λοιπόν και δεν εξελιγνίστηκαν. Βλάχοι ήσαν στην Ελλάδα οι περισσότεροι και μεγαλύτεροι εθνικοί ευεργέτες, οι αρματολοί, ξακουστοί ήρωες της εθνικοστίας, πρωθυπουργοί και εκατοντάδες άλλες εξέχουσες προσωπικότητες. Όλα αυτά όμως θα πρέπει να τεκμηριωθούν, γιατί μπορεί να τα είδαμε στο όνειρο με ένα ιδιαίτερο τρόπο. Όλοι οι Βλάχους έγιναν. Εντάξει, μιλάμε για τους μεγάλους ευεργέτες, θα σας αναφέρω, να δούμε εδώ στον χρόνο. Δηλαδή, ποιος κάνει, δόρισε στο Δήμο 2 εκατομμύρια ευρώ, 2 εκατομμύρια στην εποχή μας, στη Βέρεια. Μόνο Βλάχοι υπάρχουν. Οι αδελφοί Κούσου. Τυχαίο, δεν νομίζω. Πώς ρατινοφώνησαν? Ποιος το μαρτύρει? Αυτόπτες μάρτυρες της ιστορίας. Πρώτον ο Πλούταρχος, ο οποίος έζησε από το 50 μέχρι το 120 μετά Χριστόν.
σε απόσταση μικρότερη των 100 ετών από την κυριαρχία των Ρωμαίων. Στα βιβλία του βγει παράλληλο, όπως παραλληλίζει Ρωμαίους και αρχαίους Έλληνες, λέει ότι αν πρόκειται να ανηγγίσουν τους Ρωμαίους, οι περισσότεροι στην Ευρώπη, εννοώντας, γιατί έτσι ονομάζα τη Βαλκανική Χερσόνησο, ομιλούν, χρησιμοποιούν λόγω Ρωμαίων χρόνων, χρησιμοποιούν στην προφορική λαλιά στους Ρωμαίους. 43 χρόνια αργότερα, ο Δίων ο Κάσιος, ιστορικός, αναφέρει στα ρωμαϊκά του, στο βιβλίο, ότι ο αυτοκράτορ Αντωνίνος ο Ευσεβής, ο οποίος στα λατινικά, συγκρότησε επί τόπου στον ελληνικό χώρο 3 λεγιώνες. Μία από γηγενείς Μακεδόνες, μία από Υπηρώτες και μία από Ιταλούς. Την 5η, την 7η και την 6η. Στα Βλάχικα η 5η είναι η Τσίντσι και έτσι μέχρι τώρα, μέχρι σήμερα, οι Βλάχοι στη Σερβία ονομάζονται Τσίντσα και δίνουν διάφορες ερμηνείες, δηλαδή το Τσίντσι ή Τσιφάς και τέτοιες βλακίες, ιδιαίτερα των πολύ γραμματισμένων. Κάθε ρεγιώνα, που αναφέρει ο Δίων Κάσιος, του λέω εγώ, αποτελούσαν 16.000 άνδρες, βαρύτατα οπλισμένοι και μάλιστα κατά το σύστημα, λέει, τη Μεγάλο Αλεξάνδρου. Και όλους αυτούς τους ακολουθούσαν οικογενειακώς στα φρούρια, στα περάσματα εκδήλωσης τους. Είχαν τοποθετήσει τις οικογένειες, ένας πληθυσμός δηλαδή, σε μια γενιά 50-60 που λατινοφώνησε. Το 212, άλλα 60 χρόνια μετά, ο αυτοκράτορ Καρακάλας απονέμει το δικαίωμα ύψης του τίτλου τιμής του Ρωμαίου πολίτη σε όλους τους υπηκόους της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Συνεχίζουμε. Ο ιστορικός Πρίσκος, ο οποίος έγραψε στη λατινική, όχι στα ελληνικά, την ιστορία Γκρέτσις Μινόρες, την μικροϊστορία Ελλήνων, τον 5ο αιώνα, στέλνεται από τον αυτοκράτορα στην Ουγγαρία, στο στρατόπεδο του Αθήνα, για να απελευθερώσει τους εχμαλώτους, που είχε αναρπάξει ρούνι διαβαίνοντας τα Βαλκάνια. Και λέει, γράφει, όλοι αυτοί μιλούσαν λατινικά, λέει, γιατί εκτός από τις ακτές, όλοι οι λαοί, όλοι οι πληθυσμοί εννοεί, μιλούσαν λατινικά. Είχαν λατινοφωνήσει. Μετά έναν αιώνα, γιατί τα λέω μετά γιατί είναι η διαδοχή των γενεών. Δεν εξαφανίστηκε καμιά φορά η λατινοφωνία. Ο Ιωάννης ο Λιδός, σύγχρονος του Μεγάλου Ιουστινιανού, γράφει, νόμος είναι αρχαίος, πάντα μεν τα οπωσούν πρατώμενα παρά της επάρτης, της των Ιταλών εκφωνής θερήμας. Τα δε περί την Ευρώπη πρατώμενα πάντα διαφύλαξαν εξ ανάγκης το δια της αυτής οικήτορας και περ Έλληνας εκ του πλοίων οσώντας ή των Ιταλών φαίνεται στη φωνή και μάλιστα τους δημοσιεύοντες. Από ελληνιστή. Υπήρχε αρχαίος δρόμος να εκφωνούνται στα λατινικά όσα έπαθαν οι έπαρχοι και η ανάγκη διαφύλαξε τον νόμο να μιλούν λατινικά όσοι έπρatan δημόσια στα Βαλκάνια και μάλιστα οι δημόσιοι αξιωματούχοι, παρόλο που στην πλειοψηφία τους ήσαν Έλληνες. Πώς λατινοφώνησαν, ποιος το μαρτυρεί, αυτό τις μάρτυρες της ιστορίας. Πρώτον ο Πλούταρχος, ο οποίος έζησε από το 50 μέχρι το 120 μετά Χριστόν, σε απόσταση μικρότερη των 100 ετών από την κυριαρχία των Ρωμαίων. Στα βιβλία του βγει παράλληλο, όπως παραλληλίζει Ρωμαίους και αρχαίους Έλληνες, λέει ότι αν πρόκειται να μιλήσει τους Ρωμαίους, οι περισσότεροι στην Ευρώπη, εννοώντας, γιατί έτσι ονομάζα τη Βαλκανική Χερσόνησο, ομιλούν
χρησιμοποιούν λόγω Ρωμαίων χρόνων, χρησιμοποιούν στην προφορική λαλιά στους Ρωμαίους. 43 χρόνια αργότερα, ο Δίων ο Κάσιος, ιστορικός, αναφέρει στα ρωμαϊκά του, στο βιβλίο, ότι ο αυτοκράτορ Αντωνίνος ο Ευσεβής, ο οποίος στα λατινικά, συγκρότησε επί τόπου στον ελληνικό χώρο 3 λεγιώνες. Μία από γηγενείς Μακεδόνες, μία από Υπηρώτες και μία από Ιταλούς. Την Πέμπτη, την Εβδόμη και την Έκτη. Στα Βλάχικα η Πέμπτη είναι η Τσίντσι και έτσι μέχρι τώρα, μέχρι σήμερα, οι Βλάχοι στη Σερβία ονομάζονται Τσίντσα και δίνουν διάφορες ερμηνείες, δηλαδή το Τσίντσι ή Τσιφάς και τέτοιες βλαχίες, ιδιαίτερα των πολύ γραμματισμένων. Κάθε λεγιώνα, που αναφέρει ο Δίων Κάσιο, του λέω εγώ, αποτελούσαν 16.000 άντρες, βαρύτατα οπλισμένοι και μάλιστα κατά το σύστημα, λέει, του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Και όλους αυτούς τους ακολουθούσαν οικογενειακώς στα φρούρια, στα περάσματα εκείνες τους. Είχαν τοποθετήσει οικογένειες, ένας πληθυσμός δηλαδή, σε μια γενιά 50-60 που λατινοφώνησε. Το 212, άλλα 60-70 χρόνια μετά, ο αυτοκράτορ Καρακάλας απονέμει το δικαίωμα ύψης του τίτλου του Ρωμαίου πολίτη σε όλους τους υπηκόους της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Συνεχίζουμε. Ο ιστορικός Πρίσκος, ο οποίος έγραψε στη λατινική, όχι στα ελληνικά, την ιστορία Γκρέτης Μινόρης, την μικροϊστορία Ελλήνων, τον 5ο αιώνα, στέλνεται από τον αυτοκράτορα στην Ουγγαρία, στο στρατόπεδο του Αττίνα, για να απελευθερώσει τους Αιχμαλώτους, που είχε αναρπάξει οι Ρουμοί διαβαίνοντας τα Βαλκάνια. Και λέει, γράφει, όλοι αυτοί μιλούσαν λατινικά, λέει, γιατί εκτός από τις ακτές, όλοι οι λαοί, όλοι οι πληθυσμοί εννοεί, μιλούσαν λατινικά. Είχαν λατινοφωνήσει. Μετά έναν αιώνα, γιατί τα λέω μετά γιατί είναι η διαδοχή των γενεών. Δεν εξαφανίστηκε καμιά φορά η λατινοφωνία. Ο Ιωάννης ο Λιδός, σύγχρονος του Μεγάλου Ιουστινιανού, γράφει, νόμος είναι αρχαίος, πάντα μεν τα οπωσούν πρατώμενα παρά της επάρκης της των Ιταλών εκφωνής θερήμας. Τα δεύτερα την Ευρώπη πρατώμενα πάντα διαφύλαξαν εξ ανάγκης το δια της αυτής οικήτορας και περ Έλληνας εκ του πλειονοσώντας ή των Ιταλών φαίνεται στη φωνή και μάλιστα τους δημοσιεύοντες. Από ελληνιστή. Υπήρχε αρχαίος λόγος να εκφωνούνται στα λατινικά όσα έπραταν οι έπαρχοι και η ανάγκη διαφύλαξε τον νόμο να μιλούν λατινικά όσοι έπραταν δημόσια στα Βαλκάνια και μάλιστα οι δημόσιοι αξιωματούχοι, παρόλο που στην πλειοψηφία τους ήσαν Έλληνες. Αυτά, μετά μια γενιά, ο Θεοφύλακτος Σιμωκάτης περιγράφει την εκστρατεία κατά τον Αβάρο στη Θράκη, η οποία διεξήγει το 579-582 και σημειώνει αποκαλυπτικά ότι την λατινική λαλιά την είχαν πατρόα όλοι οι πολεμιστές. Το ίδιο επαναλαμβάνει και ο Θεοφάνης, χρονογράφος ιστορικός. Και επειδή εδώ υπάρχουν και πολλοί βλαχόφωνοι, καταλάβετε. Τι λέει ο Σιμωκάτης. Μπήκαν μέσα στο στενό, όλοι οι κερατζίδες και αγωγιάτες που ήταν λατινόφωνοι, τουλάχιστον δηλαδή. Δεν τους έλεγαν το λατινικό. Οπότε έγινε του Σαμάρινας και φωνάζει μέσα στο στενό. Το λέει το γράφημα. Φωνή, την πατρόα φωνή. Το άραβο φράγο, το άραβο. Αλλά ο ημιολογός δεν άκουσε.
Το άκουσαν όμως με τον αντίλαλο οι προπορευόμενοι στρατιώτες και νομίζοντας ότι παγιδεύτηκαν και παίρνουν διαταγή να επιστρέψουν, άρχισαν να φωνάζουν, άκουσαν αυτοί, όχι το άρμεντε, δηλαδή στα βλάχικα, το άρμεν στο τρίτο ελληνικό σημαίνει γέννη το σαμάρι, θα πέσει στο φορτίο, τρέχει, ακόμα και τώρα, λέμε το άλλο, ακάθι, μόλα, για να μην πω το άλλο. Λίγο νερό, τι γελάτε, είπα τίποτε. Το άρμοτε, καθαρά ο παθητικό, σημαίνει γύρισε τον εαυτό σου Αυτοί άκουγαν πάνω και γύρισαν και έγινε πανικό. Και μετά λέει άτιμοι βλάκοι δεν μας πρόδωσαν και μας κάνουν. Στην ίδια περίοδο, 533 με 55, ο Προκόπιος γράφει περιτισμάτων πολιτείας εξυμνώντας τα έργα του μεγάλου Ιουστινιανού, ο οποίος έκτιζε θαύματα σε λίγα χρόνια για να κάνουμε αγαπητοί γέροντες και κυρίες πρόσωποι των αρχών, μια σύγκριση με τα σημερινά δεδομένα που ξεκινάει ένα έργο και βαστάει. Τώρα μας ανήγγειλαν, ξεκίνησε το 1992 το μετρό της Θεσσαλονίκης, ότι σίγουρα είστε να χωριέστε, πάμε γρήγορα το 2015 στο παράδοσο. Μετά 23 χρόνια είναι παράγοντα, εν πάση περιγράφηκαν και γράφει με ελληνική γράφη. Το πονίνι, το οποίο δεν εξηγούνται στα ελληνικά, δεν υπάρχει. Σαπτεκάδας, 7 σπίτια στα πλάτια. Ρουποφοντάνα, Λυκόβιτς, Μπουργκουάλ, Ψηρό Κάστρο, Γελομούν, Γέγα Παρμούντι, το Χαλινάρι, ο Αφιένας. Και μια και λέμε το Ραμπό. Αυτοί εξακολουθούν να υπάρχουν και να φυλάγουν τις βασιλικές οδούς. Τους αναφέρει ο Γιώργος Κεντρινός στην περίοδος Οδύτης, στη Βλάχη Οδύτης. Και διαβάζω σήμερα σε επιστημονικά συγγράμματα, κατά το λέω, Βλάχη Οδικό. Πα είναι πολυμένοι οι μικροέλληνες που δικαίως τους είπαν οι Λατίνοι, Γκρέκουλοι, Γρεκίους, Ελληνάροι, ανάξιοι. Πολυμένοι. Και λέει ο Κεντρινός, άρχιν αυτόν προκυρίζουν 4 αδερφοί, κομιτούς, Νικολάου. Δαβίδ, Μωυσής, Αβραάμ και Σαμουήλ. Ο μετέπειτα τσάλος του Μουδάρου. Δαβίδε, ανερεθείς μέσω καστορίας και πρέσπας εις τα λεγόμενα σκαλάς δι, παράθυνων βράχων διτών. Μέσω πρέσπας της καστορίας είναι το ψωδέρι, το ψωδριάνι του Βλάκη, που φύλαγαν τα κορέσια, τα στενά. Πέρασε από τη Αβραάμ του και από τη Φάτη. Στο τεράστιο βιβλίο της Αλεξιάς που είναι αφιερωμένο στον πατέρα της, ο οποίος τι έκανε, ο Αλέξης ο Κομμούνας, ήθελε να κάνει ένα προσδάμωση που κάνει αδιάστατα με τις ασωτήρες της βασιλεύσης και έβαλε βαρύ φόρους στους Βλάκους, οι οποίοι επειδή υπηρετούσαν και να το πρωτοβιάνουν, τέλειο για να κάνουν και φύλαγαν και τα περάσματα, είχαν το προνόμιο, το οποίο διατήρησαν οι Οθωμανοί, να πληρώνουν φόρο απευθείας στα ανάκτορα σε είδους, μαλλί και δέρματα. Αυτός λέει όχι, θα φέρει τα λεφτά. Ποιος σηκώθηκαν. Και συμμάχισαν με τους Κομμάνους, οι οποίοι ήταν τουρκικής καταγωγής. Και τους βρίζει. Στο 1204 γίνεται η πρώτη και η ολέθρια άλωση του Κωνσταντινούπολης από τους Φράγκους, καταλήγει το Ρωμαϊκό κράτος, γίνονται τα δεσποτάτα της Ένωσης. Αυτοί είναι ανυπότακτοι, δεν πέφτουν σε κανέναν. Είναι τόσο πολύ και τόσο ισχυροί, ώστε η Θεσσαλία ονομάζεται Βλακία. Η Ετωλοκαρνανία
όπου είχε πάρει τη μία από τις 3 λεγιώνες, ονομάζεται Μικρή Βλακία. Αυτό το όνομα βρήκαν οι Οθωμανοί στα 1380 περίπου που κατέβηκαν στη Θεσσαλία. Τι είναι ακριβώς? Η Μικρή Βλακία. Και ο Τσούκ. Πολλά κουτσόβακι. Και βγαίνουν όλοι οι μαλάκες, συγγνώμη δηλαδή, και βάλε κουτσόβακι. Δηλαδή είμαστε κουτσιβλάκοι. Τα λέω αυτά με μεγάλο πόνο ψυχής, διότι ο ελληνισμός, η μεγάλη μου δεν μπορεί να καταλάβει, να έρθει σε αυτοπροσία, επειδή με τους φιλέλληνες και τα λοιπά. Είπαμε ξαφνικά μετά το 21, το 30, τον μακαρί, τον Όδωνα, Θεός χωρές, τα πεθαμένα. Είμαστε απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων και σβήσαν όλη την ιστορία. 1500 χρόνια. Δεν βλέπουν την εξέλιξη του Ρωμαϊκού, την αλλοφωνία, την αλληλοπεριχώρηση, αλλά την αναφορά πάντοτε στο Ιμπέριο, στην εξουσία. Κοίτα, μέχρι τώρα η πόλη, τι τραγουδάει όταν έπεσε η πόλη. Ρωμανία και Αμπάρδινα, αντί και φταίει κι άλλο. Επί τους 3 τελευταίους αιώνες, η αυτοκρατορία λεγόταν Ρωμανία. Από εκεί, από το Ρωμάνους. Όχι γιατί ήταν η Ρουμανία, τα Ρουμανία δεν υπήρχαν. Το 1870. Και δεν μπορούν να το καταλάβουν. Και καλά παίζει αυτό. Το καταλαβαίνουν τους Αλβανίτες. Δηλαδή υπάρχει ουσία χωρίς λαούς και χωρίς Αλβανίτες. Μπορούσαν να κάνουν. Όλοι οι Αλβάνοι, όλοι οι πολιτές, όλα τα καράβια, Αλβανίτικα. Αλβανίτικα. Κόλλη και Αλβανιτολούγλα. Άντε δεν ήταν και κανένας Αλβανίτης. Θα αναλαμβάνουν έτσι με μεγάλη περικακή. Ανοίξτε και στις ελληνικές ενυκλοπαίες, στους μεγάλους δασκάλους. Άπιστον των βράχων γένους και κάποιο άλλο, και ότι κατέβηκαν αυτοί, λέει, από πάνω από τη Δακία. Ο κυβερνημένος. Μάλιστα. Τόσο έμεινε. Ένας ειδικός περιληφτής του κυβερνημένου, ο Ούγγρος ιστορικός Σταμάς, που δεν έχει καμιά σχέση με την Ελλάδα, και ο οποίος έκανε το 1936, λέει, το να θελήσεις να ξεκαθαρίσεις μια πηγή ιστορικών πληροφοριών από τα γραφόμενα του κυβερνημένου είναι σαν να επιχειρήσει το αδύνατο. Αλλά εδώ έχουμε τις μαρτυρίες των ιδίων των Ρουμάνων. Αυτή τη θεωρία που κατέβηκαν οι Βλάκοι από τον Λούναρη κτλ. Την απέδειξαν οι επιφανέστεροι Ρουμάνοι ιστορικοί. Ο Παπακατζή, ο Σακιορδεάνο, ο Σίγουρ Δραγωνίδη, ο Τσιτσερόνι Πόγκεριτς και ο Πέτρος Αναστουρέλου. Ο Νικολάη Γιώργα, αυτός φορέος Βυζάνιο μετά το Βυζάνιο, σοφός ιστορικός και καθηγητής και ακαδημαϊκός και πολιτικός, γράφει από τη Μακεδονία και τη Θεσσαλία οι Βλάχοι αν ήρθαν μέχρι την Βουλγαρία και τη Ρουμανία. Και τα γράφει αυτά το 1905, οπότε το νεαρό κράτος των ενωμένων δύο ηγεμονιών της Μολδαβίας και της Βλαχίας που πήρε το όνομα Ρωμανία, άμα το δείτε. Γράφεται Ρωμανία, εμείς το λέμε Ρουμανία, πονηρά, δεν είναι το τι είναι. Το πήρε για να πάρει την κληρονομία του Βυζαντίου, διεκδικούσε εμάς και προσπαθούσε να μας πείσει ότι είμαστε Ρουμάνοι. Και τα κάνουμε πέρα. 100 χρόνια μετά τον τεκαρμένο πέρα ιστορίες, τους βρίσκει στη Μεγάλη Βλαχία, εκεί, ο Ραβίνος Βενιαμίν εκ του Δέλλας, την Ισπανία, το οποίος άφησε το χρονικό του. Και πάει στο Ζητούνι, στη Λαμία, και γράφει. Εδώ βρίσκονται τα σύνορα της Βλαχίας, που οι κάτοικοι της ονομάζονται Βλάχοι. Μήτι εις Θεόν, μήτι εις Βασιλέα πιστεύουν. Είναι αλαφροί και γρήγοροι σαν ζαρτάρια, κατεβαίνουν στα βουνά, από τα βουνά στους κάμπους και τους θρησκεύουν. Κανείς δεν ρηψοκινδυνεύει μέσα από το κράτο, πριν στεφθεί από το κράτο, το μάλιστα στο Μιστράξτε, είναι ο δεσπότης του Μορέου. Μέλλον του Μιστρά, ο Κωνσταντίνος του Παλαιολόγος. Ανεβαίνει προς τα πάνω για να ανακόψει τους Οθωμανούς, μπαίνει στη Θήβα
και αναμετρώνεται στη Θεσσαλία με τους Οθωμανούς Γαζίδες. Ο Μίλλερ, στην ιστορία του για τη φραγκοκρατία στην Ελλάδα, το 1960, γράφει. Τότε οι βλάχοι της Πίνδου ρίχθηκαν από ψηλά κατά των Τούρκων στο μεγάλο Θεσσαλικό κάμπο και δώσαν την νίκη. Ήσαν οι τελευταίες αναλαμπές, έπαιξε η πόλη, είχε δουλωθεί προηγουμένως όλη σχεδόν η Βαλκανική και επιβάλλεται η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ο Μέγας Φατίχ, ο ποθητής Σουλτάνος, μόλις 2 χρονών, εντός κάποιος, ο Μωάμετ, τι ανακοίνησε, Φατίχ Ξάρ, βασιλεύς των βασιλέων και αυτοκράτο Ρωμαίων. Είναι γραμμένο. Επί 200 χρόνια η επίσημη γλώσσα στο Σαράι είναι η ελληνική. Αμέσως ανασυνιστάται η παλιά τάξη των πραγμάτων για να μπορεί να λειτουργήσει μια πολυεθνική τεράστια αυτοκρατορία. Οι βλάχοι πληρώνουν απευθείας πάλι σε είδος ή σε χρήμα μετά το φόρο στα ανάκτορα. Στη Βαλιντέ Σουλτάνα. Υπάρχει χωριό βλάχοι που μέχρι τώρα που δεν ήταν στη Βαλιντέ Σουλτάνα. Το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Το 1923 και μετά ερμηνεύουν οι σοφοί στην Αθήνα ότι τα βλαχοχώρια ήταν κτήματα της Βαλιντέ Σουλτάνας, άρα είναι ανταλλάξιμα και μας πήραν τα σπίτια μας. Στις 1600. Γιατί ήταν λέει που ουδέμια πατριωτική πράξη παρέμεινε ποτέ ατιμόρυτος στην Ελλάδα. Έλεγε ο Μακαρίτης ο Μενέλαος, ο Χατζηνικολάκης, λάθος αυτό που λέει, μεγάλος. Μόλις στερεώνεται η αυτοκρατορία και ξεκινάει η ορμή προς βορειοδυτικά, ο Σουλεϊμάν, ο μεγαλοπρεπής, για να έχει τα νότια φυλαγμένα ασφαλής της διόδους, επανασυνιστά τα καπετανίδια των Βυζαντινών, των Ρωμαίων, ποια ήταν αυτά? Οι Αρμάνοι, οι Βλάχοι, που φύλακαν τα καράβια, τις βασιλικές οδούς. Και φτιάχνει τα πρώτα αρματολούκια, τα 15. Όλα σε βλαχοπόδια, τυχαία, δεν νομίζω. Καστανιά, στο Βέλγιο, Σερδίων, στα Χάση, Γρεβενών, στην Πύλη, Αστροποτάμου, Μαλακασίου και Καρδικίου. Από την άλλη πλευρά του Αστροποτάμου. Μιλιά, του Ολύμπου, Τεμπών και Λασσών, στον Όλυμπο. Ανασχεδίτσας, Αγράφου, Βάλτου Ξηρομέλου, Πατρατζικίου, νέων πατρών δηλαδή, στην Ιπάτη, στην Κιουτσού Πλαγία, στο Βελούχι της Θερμοπύρας και μετά επάνω στο Μαυροβούνι και στο Κάρμι. Και ονομάζονται τα Αρματολή. Ανοίξτε τα λεξικά. Να δείτε τι οι ηλικιότητες γράφουν και οι σπούδαστοι γραμματισμένοι καθηγητές πανεπιστημίου. Ο Αρματολός λέει, είναι από τα εθνικά. Βγήκε από τα άρματα, τα όπλα, άρματα είναι όπλα λέει στα ελληνικά, άρματα λέγεται στα λατινικά, δεν υπάρχει αυτός. Και ο αρματολόγος έγινε αρματολόγος. Βρέει! Δεν κοιτάζει πώς τα λένε στο αρμάτου, στα φλάκια είναι ο οπλισμένος και αρμάτου είναι ο οπλισμένος. Αυτό είναι. Και ποιοι είναι? Να μην αναφέρω. Στη Μιλιά, η Λασέη, ο Πάνος Τσάρας στον Όλυμπο, ο γιος των Υποτσάρας, στα τέλη η Τσακυλέη, στον Τύρνανο, ο Τζίμας στα Σέρβια, η Πιζωτέη στα Γρεβενά, ο Γιάννης του Πρίφτη, στον Αστροπόταμο, ο Νίκολαος του Ράζης, του Στόδωρους κτλ. Δεκάτες, Ριβέη κτλ. Αυτοί οι αρματού του γένους σηκώθηκαν πρώτοι όταν εσήμανε η εκκλησία. Στις ηγεμονίες εσήμανε. Ποιος εκτήρηξε την εκκλησία, ποιος ήταν ο Μέγας
Κήρυκας έναν Απόστολος και ο Δευτερομάρτης, ο Ρήγας ο Βελεστινής. Ο διαφωτισμός ήρθε εκεί πέρα, ο Ραΐς και τα λοιπά. Ο Ραΐς ο οποίος έλεγε να κάνουμε ένα έθνος Γρεκογάλλων. Έτσι, ο οποίος έλεγε ότι το λεγόμενο Βυζάντιο, παραδείγματος που μας χώρισαν οι Γερμανοί μετά την πτώση, ήταν περίοδος σκοτανισμού και το πιο πολιτισμένο, το πιο πλούσιο κράτος, το μεγαλύτερο και το σημαντικότερο της περίοδου. Τόσο, οι μεγάλοι διδάσκαλοι του γέρους, της Επιτροχάρης, σαν έφερε τον Ιωάννη τον Τούνο, στην Πάβο, στη Βιέννη, στο Βουκουρέστι, ο Νεόφυτος Δούκας, 1760-1845. Στο Παρίσι, ο Γρηγόριος Ζαρίτης. Στη Βιέννη, ο Δημήτρος Δάραβας. Στην περιόδινη Νέα Ακαδημία της Μοσχοπόλεως, ο Αθανάσιος Καβαλιώτης, ο Δανεινού Μοσχοπολίτης. Στη Βενετία, ο Ιωάννης Καρκές και ο Νεκτάριος Τέρκος. Στη Λυψία και στη Χάλη της Γερμανίας, ο Αμβρόσιος Παμπέρης, 1700-1802. Αφήνουμε περισπούδαστα έργα, που άμα τα μαζέψεις, είναι ολόκληρες βιβλιοθήκες του γένου της ελληνικής γραμματείας. Αυτοί ετοίμασαν. Και πάμε στη Χάλη του Μαγδεβούργου της Γερμανίας, ο Κωνσταντίνος Ζουπάν, από το 1760, στην Καστοριά, ο Μοσκοπολιάνος Μητροπολίτης Μαντούκας. Και ξεσηκώνουμε. Ποιοι ξεσηκώθηκαν, σας είπα, πάνω, κάτω, η αρματολή. Ποιοι υπερασπίστηκαν το Μεσόγειο. Ποιος διοικούσε την Ιεράπολα? Ο Νικόλαος Τορνάρης, αρματολός της Ποπτάνου και ο Χριστόδουλος Πέτζη-Πέτρος. Ποιος περιγράφει αυθεντικά στα ενθυμήματα στρατιωτικά? Ένας άλλος, ο Νικόλαος Πεσουνός, ο οποίος γράφει και την έξοδο του Μεσολογγίου. Γιατί τραγουδάνε όλη η Ελλάδα και χορεύει αυτό, τα παιδιά της Αμαρίνας, κι ας είστε λερωμένα, δηλαδή γιατί είναι λερωμένα? Μπήκαν στις λάστρες. Είναι όσοι σώθηκαν από την ιδεολογία έξοδο του Μεσολογγίου, οι υπερασπιστές. Από τον Παρούλου και τα ένα. Και το περίπτωμα το ίδιο τραγούδι. Πεθαίνει το παλικάρι της Αμαρίνας. Και λέει, παιδιά Μακόπουλα, σαν πάτε στη Σαμαρίνα, μην ρίξετε τουφέκια, μην πείτε τραγούδι. Και αν σας ρωτήσει η μάνα μου, η Δόλια, η αδερφή μου, μην πείτε πως παντρεύτηκα, μόνο πείτε πως παντρεύτηκα στα έρημα τα ξένα. Είτε απλωσιά, είτε αυτοκαρτορική ματιά. Και πολεμούσαν αυτοί που εν τω μεταξύ είχε καταπληγεί η εξέγερση στο βόρειο τμήμα του ελλαδικού χώρου. Δευτεροντέ. Τι? Ένας μια φορά πολεμιστών, ο Ζούρ, κατέβαιναν και την έψανε, την Βεσσένη. Σώθηκε στην ηρωική έσοδο και κατέβηκαν στη Θεσσαλονίκη. Του λέω, τι είναι? Α, η Ζούρ που λέει η Μεσολογγίτης που ήρθαν από το Μεσολόγιο. Και είναι ο Βασίλειος Μεσολογγίτης, μεγάλος δημοσιογράφος του Μακεδονομάχου, ο οποίος το γράφει τα πούμε μόνο ένα λεπτά. Δεν το λένε εμείς. Τα μια κάθε τόσο που λέει, α, μια γόλου ψεύδες. Βλάβος. Τι να κάνει? Τότε λοιπόν μόλις συγκρίνει το πρώτο ελεύθερο κράτος και αναλαμβάνει τη κυβέρνηση της Ιωάννης της Πρωτοδίστριας, σημαίνει η ώρα των μεγάλων εθνικών ευεργετών. Στη συντριπτική πλειοψηφία του στην Ευλάκη. Οι πρώτοι Έλληνες, οι πρώτοι, από όλη την οικουμένη, που στέλνουν χρήματα στο βοήθεια, λεφτά, χρυσά, στο πρώτο αυτό ελεύθερο κράτος και μάλιστα για να περιθάλψει τα ορφανά του αγώνα που ζητιάνουν στους δρόμους, είναι η Βλάκη της Βιέννης. Με την γενναία συμβολή και του Γεωργίου Σύρα, που γεννάρχει των μεγάλων εθνικών ευεργετών.
Υπάρχει η επιστολή του Καποδίστρια, φυλαγμένη στη Βουδαπέστη και δημοσιευμένη στην Κοζάνη, 16 Μαΐου 1830. Γράφει στο σήμα: «Εδέχθημε, Κύριε, με τα πολλής ευγνωμοσύνης στην ποσότητα των 2.007 εκατοντάκης διστήλων, τα οποία μετά των ευγέννη συμπολιτών σας Γρέκο-Βλάχων προσεφέρατε δωρεάν. Ήρθε το ειδικό σας παράδειγμα να εγείρει κι άλλους ομογενείς. Εκφράζομαι προς Κύριε, και προς τους συμπολίτες σου Γρέκο-Βλάχους την εξαίρετον υπόλοιψη του κυβερνήτης Ιωάννης Καποδίστριας». Και τότε χρυσώνουν τη νέα πρωτεύουσα του Δημοκράτου, την Αθήνα. Βλάχη. Τι να κάνω. Έτσι είναι. Δεν το κάνανε επίτηδες, από αγάπη. Το κάνανε άνθρωποι οι οποίοι κατά 95% δεν ήρθαν ποτέ στην Αθήνα. Οι οποίοι δεν είχαν καμιά σχέση με το ασήμαντο άλλο με προελλαδικό κράτος. Γιατί μιλάμε τώρα για χορηγούς, αγαπητέ Γιάννη, το Ίδρυμα Τάδε. Αφού κάνεις business με το κράτος και παίρνεις τις μεγάλες business, κάνεις business. Και τον Ιδρυτικό βέβαια. Ποιο έκρινε την τύχη των Βαλκανικών πολέμων, το δωρητό, έβδομο βέβαια. Ποιο είχε ένα άλλον αλόφωνο. Το Κουντουριό, το καπεταμπάδο του Κουντουριό. Στο ημερόλογο καταστρώματος, κρατάνε. Όταν άλλαξε, όταν είπε, με τη βοήθεια του πλέον ακάθαρτος, κατά του προαιωνίου εχθρού και τους Έλληνες. Εμένα, άρχισε να γίνει διαδεγέ, αλλά έπρεπε να γίνει κατανοητό. Όλοι ήταν Αλβανίτες, από τις Πέτσες και την Ήδρα ήταν ενάχτες κάτι καλά. Άρχισε να τις δίνει στα Αλβανίτικα. Και γίνει γραμμένα τώρα, ο Μαρπάκης, γίνει γραμμένα στα Αλβανίτικα. Και μετά μας ζητάνε και πιστοποιητικά εθνικοφροσύνης. Εκεί έστρεψαν αμέσως οι Έλληνες, στη συμπεριληπτική πλειοψηφία Ολλανδία. Τέλη του 18ου αιώνα, το υπογράφει η συνθήκη του Πασάρου του 1754, αναφέρεται στο Σεμλίνο, Ζεμούν, η πρώτη ελληνική κοινότητα. Πώς λέγεται? Κοινότης των Ρωμαίων Μακεδονοβλάχων. Χρηματοδότηση Σοβαρώνος Γιώργος Φων Στήρκας από την Χρυσούρα. Αυτοί, με βάση τα διατάγματα και τα έγγραφα της Αυτοκρατορίας του Ναυτούρου, ήρθαν όλη τη μεθοριακή περιοχή που ονομάζονταν η πόλη του Σρέμ. Το 1770 απογράφονται 29 οικογένειες από τη Μοσχόπουλη, 20 από την Κατράνιτσα, 11 από τον Μπλάση, 5 από τη Βέρεια από εδώ και από μία από την Καστοριά και από την Νάωση. 1812 ο Αθανάσιος Χριστόφωρος από την Καστοριά, Βλάχος. Είναι Καστοριά, Σιάτισσα, τα αναφέρουν οι περιηγητές. Είναι Κοζάνη, Πόσα, πόλεις που λατινοφωνούσαν. Και σιγά σιγά χάσαν τη λαλιά και τα λένε. Είναι Καστοριά, τα λέμε. Τελειώνει. Στην Καστοριά δίναν πολλά πυροδοτήματα. Και η κοινότητα τα έχει και τα έχει ακόμα. Πρέπει να συλλήξουμε τα λάσσα. Λέω και δεν πει λάσσα. Εσείς που λέμε σπάνια, ρούχα δηλαδή. Ή στην Κοζάνη. Θα πάμε στο σώπο του. Τι θα πει σώπο? Δεν είναι σώπο. Η βρύστη. Πάμε. Ή στα ελληνικά έχει σώπο που βρύστη. Τέλος. Τι θα πει η βράση? Πες τα ελληνικά μου. Δεν ξέρω τόσο κανάλι τα πες. Τα τσιάτσα αλάς. Τα οποία αφήνουν στα βλάχια. Όσα άφηναν οι άνθρωποι, αλλά το αφήνουν στην Καστοριά και αυτοί τα είπαν λάσσα. Δεν τα βλέψαν. Εκείνη η εμβληματική πόλη.
τώρα, σήμερα. Ο δήμαρχος της, Βλάχη, ο δήμαρχος του Γιάννης Βουτάς. Ο παππούς του ήταν δημογέρα σε Θεσσαλονίκη. Έχουμε τα κρατά. Αντιπεριφερειάρχης Μετροπολιτικής Θεσσαλονίκης, ο Απόστολος της Κώστας. Αντιπρίτανης στο Αριστοτελείο Πανεπιστημίου, Δέσποινα Βιλιάδη. Πρόεδρο των εμβληματικών οργανισμών της Διεθνούς Εκθέσεως, ο Γιάννης ο Κωνσταντίνου. Της ΧΑΝ Θεσσαλονίκης, ο Ντάνης, ο Γιάννης ο Σωσίδης. Και της εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών, ο υποφαινόμενος. Και θα τελειώσω. Να πω τώρα για τους μεγάλους ευεργέτες, τότε να σας πω το εξής. Όλη η υπογραφία της Θεσσαλονίκης, όχι μόνο ονόματα του προθεσίωτο, αλλά τα μέγαρα, το μέγαρο, είναι βλάκια. Τα μεγαλύτερα, μην μαζεύεις τώρα, δεν θέλω να σας νυχτώσω. Ναι. Θα τα δείτε τι γράφει. Δύο πράγματα θέλεις. Πριτάνης, 3 Πριτάνης της Θεσσαλονίκης. 45 καθηγητές πανεπιστημίου. Ένας σπουδαίος Μητροπολίτης, ο Ιωακήμ, ο Τρίτος, ο μετέπειτα, ο Οικουμενικός Πατριάρχης, ο Μεγαλοπρέπης, από το Κούσο, γεννημένος στο Γραφείο. Αλλά 2 εμβληματικά και θα τελειώνω. Μια φορά τώρα. Οι διευθυντές εφημερίδων, οι ιδρυτές, η πρώτη ελληνική εφημερίδα, του Σοφοκλήτου και Αρμολά, είναι 875 στη Θεσσαλονίκη. Οι τελευταίοι υπερασπιστές της Θεσσαλονίκης πριν την ώρα του 1830. Βλάχη. Ο Βάιλος της Ενετίας, κυρία Βενετοκρατούμενη τότε αυτή, εξουσιολογεί και βρήκαμε το έγγραφο να στρατεύσει τους Βλάχους. Οι άλλοι είχαν καταλήξει τη Θεσσαλονίκη και τα κάστρα. Αυτοί είναι υπερασπίστηκαν μέχρι το τέλος. Ο Μιχαήλ Αγγελάδη δεν έχει καμιά σχέση με τους Βλάχους. Γράφει στην ιστορία του ελληνικού έθνους. Το 1605 λέει ο μισός ελληνικός πληθυσμός ήταν Βλάχοι. Μόνε. Το 1900. Το ίδιο πράγμα λέει ο άλλος Ρωμάνος, μετέπειτα υπουργός των εξωτερικών, προς τον υπουργό των εξωτερικών σε έκθεσή του. Εάν δεν υπήρχαν αυτοί οι Βλάχοι, λέει, το πάνω από όλο η ελληνική κοινότητα θα ήταν υποδεσφαίρα και αυτή τη επίλυνος Βουλγαρικής. Γιατί είχαν φέρει κάτι Βλάχους από τη Βούλγαρος από τη Κρήτη. Τα πρώτα νούμερα και κεφάλαια του Μακεδονικού όρου, να μην πω τους αρματωμένους. Αυτούς που βάλαν όλη η Επιτροπή Αγώνος στο μοναστήρι και από τους 8 του εκτελεστικού, με πρόεδρο του γιατρό του Δημήτρη Ζάνου το Λιβάδι, οι 6 είναι Βλάχοι. Ονόμα. Δεν θέλω να στην Εθνική Αντίσταση. Καπετάνη. Η πρώτη. Ο Σαράκης, αρχηγός του Ελλάδας. Ο καθηγητής Αλέξανδρος Βόλος, πρόεδρος της κυβέρνησης του Βούνου, του ΠΕΑ. Ο Μακαρίτης ο Βασίλης Σουτσόπουλος, αρχηγός του Αρχηγείου του Ελλάδας Δυτικής Μακεδονίας. Ο Τζίμας, ο Σαμαριώτης, και αυτό είχε το ψευδόνυμο Σαμαριώτης. Ο σύνδεσμος του ΚΚΕ του Ελλάδας και του ΕΑ με το στρατηγείο του τίτλου, το οργανικό στρατηγείο. Αυτοί αντιμετώπισαν και το κίνημα που έκαναν αυτοί. Αλλά τελειώνουμε 2 εμβληματικά. Ο Ιωγός σας αναφέρει τα πολίσματα, 3 πολίσματα, Θέλει, Χαλάστρα και Αλία, τα οποία συνήθισε αργότερα ο Κάσιμα. Μιλάμε για τους Πληθυκούς πολέμους. Δηλαδή γύρω στο 500, πρόχωστο. 500 χρόνια πριν από τη διάρκεια του Χριστού. Το ένα πόρισμα είναι η Αλία. Τι σημαίνει, Αλός είναι η θάλασσα, που είναι δίπλα στη θάλασσα, και από το Αλός γίνεται το Άλας, το Αλάτι. Καλημερί και θαλασσινό.
Πώς λέμε μέχρι σήμερα στη Θεσσαλονίκη? Σε αυτή την ονομασία, αλήθεια. Σρούνα. Τι σημαίνει σρούνα? Άρα στα βλάκια σημαίνει ψάρα. Από εμάς πήρανε εν συνεχεία οι επίλυτες Σλάβοι το όνομα Σρούνα και του λένε Σόλουν. Και οι γραμματισμένοι λένε Σαλονίκη, Σόλουνα, τότε. Άντε. Χάνε τα αυγά και τα πασκάλια. Την φιλότροπα αδερφότητα την Ειρήνου Βλάχη, Κωνσταντίνα Τάτης, γιος εγγονός του Φίλιππου, από το Βυθικούκι, ο Σκοπολιάνου. Την φιλότροπα αδερφότητα της Σόνη του 1878 για να μικρούσουν, να αρχίσουν τον Μακεδονικό αγώνα και από τότε άρχισαν να τους σχίζουν την βουλγαρική προπαγάνδα. Ιδρύει τα κινητήρια της Ευαγγελιστίας το 1900. Ιδρύει τα κινητήρια της Αγίας Παρασκευής. Έξω από τη Δυτέα Πύλη, δηλαδή από τον δρόμο Λεωφόρο Λαγκαδά προς τα πέρα, που πάει προς την περιοχή Λαγκαδά προς τη Λυτή. Και εκεί μιλάει στα εγγένεια του 1900, Βλάχος. Βλάχος και ο ομιλητής, ένας από τους επιφανέστερους φιλολόγους, ο Πέτρος Παπαγιώργιου. Και λέει τι βρήματα βρήκα. Και βρήκα μεταξύ των άλλων και την χθονία και την ιαματική Αφροδίτη. Σε μικρά εδόλια η Ελίνα το οποίο τα βάζουν στους τάφους. Γιατί η Αφροδίτη δεν ήταν μόνο του έρωτος, ήταν ιαματική μαζί με τον αδερφό της, Απόλλωνα, που είχαν το ιερό στα τέλη, σήμερα της Αγίας Παρασκευής, θα σας πω γιατί. Και επίσης χθονία προστάτευε τους νεκρούς. Εκεί κάνουν τα νεκροταφεία. Τυχαίο είναι. Μπορεί να είναι τυχαίο. Αλλά βλέπεις ότι από γενιά σε γενιά μέσα στο DNA πηγαίνουν στα πατρόνα, στα πανάρχια. Η Αφροδίτη πώς ονομάζεται τα αθηνικά? Βένους Βένερες. Πώς λέμε εμείς την προστάτευα όμορφα στο Βένερ? Αγία Αφροδίτη. Γι' αυτό είναι και το Αγίασμα της Αγίας Παρασκευής. Στα τέλη. Γι' αυτό είναι και το Αγίασμα. Η αρχιεροπή, τον κύριο ακόμη και η Μητροπολίτης, είναι ο αρχαιότερος σωζόμενος, τουλάχιστον, ναός της Θεσσαλονίκης. Είναι βέβαια αφιερωμένος στην Παναγία, τώρα και επίσης. Ήταν ανέκαθεν μας. Όταν έπεσαν έξω στους τελευταίοι βλάχοι, βγήκε ο Σουλτάν Μουράτ ο δεύτερος, πορθητής του 1430 στη Θεσσαλονίκη. Και μπήκε στον επισημότερο και μεγαλύτερο ναό και είναι ακόμα εναπέφυσε τον Τουράτο, δηλαδή τον οικόσιμό του, σε ένα κύωνα του αριστερού κλήψου, της αρχιεροποίητου. 1430, 1912 μετρήστε πόσα χρόνια κάνουν, περίπου 500 χρόνια, παρά 18. Πώς ονομάζονταν στα τουρκικά αυτή? Ξέραμε ότι αυτοί τι κάνουν τζαμί. Εσκίτζουμα τζαμί. Τζαμί της Παλαιάς Παρασκευής, στο Βίντερ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.